μετά από εκατοντάδες φορές επισκέψεων στο Υπουργείο Παιδείας για διάφορες επικοινωνίες της Ομοσπονδίας, είδαμε την φρουρά του Υπουργείου να μας συγκεντρώνει στην είσοδο, να ζητάει να περάσουμε από έλεγχο ακτίνων και χειραποσκευών, να μας ζητάει να βγάλουμε τα κλειδιά και τα μεταλλικά αντικείμενα από τις τσέπες μας και τέλος να μας λέει ότι θα μας πάει συνοδεία στο χώρο συνάντησης με τον Υπουργό, παρόλο που στον χώρο αυτό έχουμε συναντηθεί με τους υπουργούς επί σειρά ετών. Ο Υπουργός σας είπε, είχαν δοθείτε πίσω. Ο Υπουργός εξέφρασε τη λύπη του για το περιστατικό, θεώρησε ότι οφείλεται σε υπερβάλλοντα ζήλο των αστυνομικών της ασφαλείας του Υπουργείου και είπε ότι ο ίδιος δεν είχε καμία ιδέα για αυτά τα οποία συνέβησαν. Ωστόσο, εμείς πριν από τις δηλώσεις του Υπουργού επικοινωνήσαμε με τον Υπουργό Ασφαλείας, με τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη και καταγγείλαμε το γεγονός και ελπίζουμε ότι οι άνθρωποι της ασφαλείας στο Υπουργείο Παιδείας θα ελεγχθούν για τις πρωτοβουλίες αν είναι δικές τους ή άλλως ότι θα υποδειχθεί σε όσους τους καθοδήγησαν να δράσουν με τον τρόπο αυτό ότι πραγματοποίησαν ένα σφάλμα πολιτικής την ημέρα μάλιστα που στο Υπουργείο βρίσκονταν εκατοντάδες ανέλεγκτοι εκπαιδευτικοί για να παρακολουθήσουν το σεμινάριο που διεξάγεται κάτω στη Μεγάλη Αίθουσα. Τι σας είπε ο Χρυσοκοίδης? Ο Χρυσοκοίδης μας είπε ότι θα επιληφθεί του θέματος. Ευχαριστούμε πολύ.